Τέσσερις αδερφάδες. Και μία ταχτομπούρο. Ήταν? Ταχτομπούρο. Ταχτομπούρο τι λέγανε. Ταχτομπούρο στο πράχο αυτή. Ήταν μέσα στη στάχτη αυτή. Ταχτομπούρο. Ήτανε 4 αδερφάδες. Ναι. Η μία έκανε αργαλιό. Η άλλη ήταν μέσα στο καλάθι. Ταχτομπούρο μέσα στο πράχο. Αλλά ήτανε πεντάμα. Κατάλαβες. Μπήκε μέσα. Οι άλλες σου κάνουν αργαλιό. Καμιά βουλά. Καμιά βουλά πέθανε η μάνα τους. Οι άλλες οι 4 αδερφάδες τι φάγανε. Τα κόκαλα πίσανε. Φάγανε τη μάνα τους. Κατάλαβες. Ναι. Από το παραμύθι. Φάγανε τη μάνα τους. Η ταχτομπούρα πήγε την έθαψε μέσα στο χώμα. Αχ, μανούλα μου λέει, αυτοί σε φάγανε, εγώ δεν σε τρώω, μανούλα μου. Έβαλε το κόκκολα μέσα. Και από εκεί που έκλειγε η κόρη του ταχτομπούρου, της έβγαλε ένα καρυδάκι. Το καρύδι αυτό ήταν μέσα. Άλογο, χρυσό, την αλαξά της χρυσή, πεντοπελά της χρυσή. Το κουστούμι της, τα ρούχα της. Και τα πήρε αυτή, το καρύδι, να το σπάσει, να φάει. Κατάλαβες. Και ήτανε μέσα το άλογο χρυσό. Ήτανε το φορεμά της όλο χρυσό, παντόπουλά της χρυσή όλα. Μπαπ τα πήρε αυτή τα πρώτα. Ξανά μες στο κοφίνι. Ωχ, κουραστικά. Πήγαινε σε γάμο. Οι 3 αδερφάδες ακούσανε γάμο. Πήγανε στο γάμο. Αυτή πίσω τι έκανε. Ντύθηκε το άλογό της στο γάμο. Η κοπέλα αυτή. Ντυμένη ωραία. Πιάνε αυτή. Τι βλέπουν, πιάνε αυτή. Περαστικιά ήταν. Ξανά έφυγε. Οι 3 αδερφάδες πιάνε αυτή. Δεν την ξέρουν τι είδος είναι, δεν είναι αδερφή τους. Δεν τη γνώρισα. Δεν την γνώρισα. Έφυγε. Πήγε κανιά βολά στο σπίτι. Αυτή ταχτομπούρο. Μπήκε μες στο καλάτι. Έκατσε μέσα τώρα στάχτη. Οι 3 αδερφάδες ήρθανε. Αχ, αδερφούλα μου, λέει τι. Είδα μια κοπέλα, λέει, μέσα στα χρυσαφικά της, στο αργό της, λέει, μέσα στο γάμο. Καλά, λέει. Εκεί που πήγε να δώσει το άλογο νερό, έπεσε πεντοφυλά της. Μέσα στο νερό. Δεν την πήρε η κοπέλα αυτή, είχε άλλη παππούς. Δεν το πήρε. Τα χωρίζω τώρα στα σπίτια, Μου πάει. Όχι, δεν σε πάει, δεν βγάλει ο βασιλιάς. Ήρθε η ώρα να πάει τώρα στα Ταχτομπούρο. Πού θα κάτσει ο βασιλιάς? Απάνω στο καλάθι. Απάνω στο καλάθι ήταν αυτή από κάτω. Ήταν αυτή. Έκατσε απάνω. Άχα, λέει, βασιλιά, δεν είχαμε καρέκλα. Το παίρνουν τα κορίτσια τώρα, φοράνε τα παντό. Δεν σε πάει. Λέει για τα κορίτσια. Έκατσε αυτή στο κοφίνι απάνω. Παίρνει ένα βιλόνι τόσο αυτή. Του τροπάει τον κόλλο. Ρε Γιώργο. Κατάλαβες. Και μετά λέει. Φέρε μου λίγο το... δεν με τρύπησε εδώ, λέει. Μπα, έχουμε μια κλουσουπούλα, λέει, μέσα, λέει, βασιλιά μου. Μαρινά. Έχουμε μια κλουσουπούλα, λέει. Κάκατε σαρένα μου. Λες, μπαμπό. Έχουμε μια κλουσουπούλα, λέει, βασιλιά μου, λέει. Και είναι μέσα, λέει, γέννησε η κλουσουπούλα μέσα. Όχι, να τη δω, μπα. Τι δίνει μια κλουτσά. Κοίταξε μέσα, κοπελάρα. Πώς είναι αυτή μέσα εδώ μέσα, λέει. Λέει, αυτή είναι χάλια, αλλά άστινη αυτή, λέει. Όχι, να την βγάλεις έξω, λέει. Βασιλιάς, την έβγαλε έξω. Μέσα στο στάχτη. Για φορά του παπούτσι αυτός η κοπέλα. Α, λέει αυτή, θα του κάνω χάλια. Το φόρεσε κούπα-κούπα. Σπάει. Κούπα-κούπα. Να, μην. Τι πάρνει μετά. Την πάει βασίλισσα. Κατάλαβες, την πήρε η βασίλισσα γυναίκα. Οι άλλες αδερφάδες σκάσανε. Αχ, δεν το ξέραμε, να τη σκοτώσουμε, να την κάνουμε κομμάτια. Αλλά αυτή πήρε το βασιλιά και γίνηκε πλούσια. Εμείς καλά και αυτή καλά.